Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Βράδυ Δευτέρας, εδώ με την εκπομπή Επιπαντός. Είπαμε, ξεκινήσαμε νωρίς φέτος, ένα κάτι της προεκλογικής περίοδου για τις αυτοδιοικητικές εκλογές, δημοτικές και περιφερειακές. Σε 3 ημέρες από σήμερα ολοκληρώνεται και η προθεσμία υποβολής των ονομάτων, των υποψηφιωτήτων, των συνδυασμών. Να καλησπερίσουμε τον υποψήφιο Δήμαρχο Κοζάνης και επικεφαλής της κίνησης Κοζάνη, όπως τον τον κύριο Χάρη Κουζιάκη. Καλησπέρα, κύριε Κουζιάκη. Καλησπέρα, κύριε Πιλιάτσιο. Έχουμε καμιά παράταση, πώς σας ακούγεται, έχετε κάτι τέτοιο? Ακούστηκε, η αλήθεια είναι ότι ακούστηκε ότι ενδεχομένως πάρει παράταση ο χρόνος υποβολής των υποψηφιωτήτων, αλλά μέχρι τώρα κάτι επίσημο δεν έχουμε. Μέχρι και πριν μισή ώρα που μπήκα στο site του Υπουργείου Εσωτερικών δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Πώς γίνεται η δήλωση, δηλαδή? Τώρα μπαίνετε, υπάρχει μια πλατφόρμα και. Ναι, είναι ηλεκτρονική η δήλωση. Είναι ήδη και το σύστημα. Στο Υπουργείο Εσωτερικών μέσα, ας πούμε, ένα link κάπου εκεί. Είναι και το σύστημα με τις βουλευτικές εκλογές. Και μπαίνετε μέσα και δηλώνετε. Δηλώνεις τα στοιχεία του κάθε υποψήφιου, ανεξάρτητα από το που είναι, ακόμα και τις πιο μικρές τοπικές κοινότητες. Αυτό θα ρωτούσα και στο χωριό, δηλαδή. Τα πάντα. Στην ίδια, με τη σειρά. Την ίδια, με τη σειρά, ουσιαστικά στην ίδια πλατφόρμα, πρέπει να δηλώσει σε ποιο σημείο και για ποιο λόγο είναι κάποιος υποψήφιος. Πληρώνεις το αντίστοιχο παράβολο πάλι ηλεκτρονικά. Το οποίο πόσο είναι, κύριε Κουζιάκη? Είναι 10 ευρώ για... είναι 10 ευρώ για τους συμβούλους των τοπικών κοινοτήτων, 50 ευρώ για τους δημοτικούς συμβούλους και 200 για τους δημάρχους. Είναι επειδή είναι πρώτη φορά, είναι εύκολη η διαδικασία. Δεν είναι δύσκολη η διαδικασία, είναι σχετικά απλή. Το πρόβλημα είναι ότι το σύστημα γενικά ώρες αιχμής φορτώνει πολύ εύκολα, με αποτέλεσμα να υπάρχουν καθυστερήσεις. Επίσης, απαιτείται η επιβεβαίωση των στοιχείων και της υποψηφιότητας μέσω TaxisNet και αυτό δημιουργεί κάποια προβλήματα, γιατί πολλοί από τους υποψήφιους, εννοείται οι αριθμοί TaxisNet είναι απολύτως προσωπικοί, θα πρέπει είτε να έρχονται αυτοπροσώπως στο γραφείο της δημοτικής κίνησης, είτε να το κάνουν από το σπίτι τους, και αυτό δημιουργεί μια καθυστέρηση. Θέλω να πω ότι υπάρχει περίπτωση, ας πούμε, αν δεν προσέξει κάποιος, να ακυρωθεί, δηλαδή αυτό. Η αλήθεια είναι ότι είναι αρκετά καλά οργανωμένο το σύστημα, γιατί βγάζει μονίμως ενδείξεις κινδύνου. Εσείς, ας πούμε, πούμε, σε περίπτωση που δεν έχεις κλείσει. Εσείς μπαίνετε σταδιακά, έχετε σιγά γεμίζετε, ας πούμε, αυτή την ιστορία. Ουσιαστικά κάνεις την υποβολή και αναδιαστήματα κοιτάς το συνολικό συνδυασμό, σε τι επίπεδο πληρότητας έχεις, ποιο είναι αν τηρείται το θέμα της ποσόστοσης, αν τηρείται το θέμα των χωριών και πόσες κοινότητες έχεις κλείσει. Όλα αυτά ουσιαστικά φαίνονται. Πόσες κοινότητες έχετε κλείσει, λοιπόν? Είμαστε σε ένα πολύ καλό σημείο. Πιστεύω ότι θα είμαστε σχεδόν πλήρεις μέχρι το τέλος, μέχρι σε 2-3 μέρες. Έχουμε κάποια κενά. Μέχρι την Πέμπτη το βράδυ στις 12. Πέμπτη 31/8 στις 12 το βράδυ. Με τις γυναίκες έχετε κενά? Με τις γυναίκες είμαστε καλά, δεν έχουμε πρόβλημα. Καλύπτουμε το ποσοστό του 40%. Με κάποια χωριά είναι δηλαδή το ζήτημα. Το ζήτημα είναι κυρίως σε κάποιες τοπικές κοινότητες που όντως το σύστημα, έτσι πως είναι το εκλογικό, δημιουργεί και εντάσεις εσωτερικές, αχρίαστες εντάσεις κατά τη γνώμη μου. Δεν θα έπρεπε να λειτουργήσει έτσι. Είναι μεγάλη συζήτηση, ειδικά στα χωριά, για το σύστημα. Νομίζω ότι ήταν ένα από τα μεγαλύτερα λάθη του νέου νόμου του εκλογικού, που αφαίρεσε τον άλλαξε και πάλι, βέβαια. Που αφαίρεσε ουσιαστικά την ξεχωριστή κάλπη από τις κοινότητες. Και απομάκρυνε μάλλον κόσμο που είχε ασχοληθεί ή θα ήθελε να ασχοληθεί. Απομάκρυνε κόσμο που είχε ασχοληθεί το 19 και τώρα αποφάσισε να μην ξανασχοληθεί. Δηλαδή ήταν ουσιαστικά μια κατάσταση η οποία λειτουργήσε αντίθετα σε σχέση με ενδεχομένως αυτό που επιδίωκε. Δηλαδή σε καμία περίπτωση δεν υπήρξε μεγαλύτερη συμμετοχή, αντίθετα υπήρξαν πολλές πιέσεις, υπήρξαν πολλές απειλές, υπήρξαν πολλές εντάσεις σε χωριά. Δεν είναι απειλές, κύριε Κουζιάκη. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, όταν ουσιαστικά έρχονται σε σύγκρουση και συνδυασμοί αλλά και άνθρωποι μικρών κοινωνιών που καθημερινά βιώνουν κάποια κοινά, την κοινή καθημερινότητά τους, ενδεχομένως να υπάρξουν κάποιες εντάσεις μεταξύ των υποψηφίων. Επίσης υπήρξε ένας μεγάλος αριθμός, είναι η αλήθεια, συνδυασμών στο Δήμο Κοζάνης. Οι 5 συνδυασμοί θεωρώ ότι είναι αρκετοί, συγκρίνοντας πάντα με τους άλλους δήμους, που υπάρχουν 2 ή 3 μάξιμο. Εντάξει, και σε σχέση βέβαια, είχαμε και απλή αναλογική με το 19, γιατί το συζητούσαμε το Σάββατο στην εκπομπή. Είμαστε λιγότεροι. Ναι, θέλω να πω ότι το συγκεκριμένο σύστημα αποθάρρυνε ουσιαστικά νέους να υπάρξουν πολλοί συνδυασμοί. Και αυτό φάνηκε από τους Δήμους, στους οποίους ο μόνος σίγουρος ουσιαστικά συνδυασμός που πάντα κατέβαινε και κατεβαίνει τώρα είναι ο συνδυασμός του νέου Δημάρχου. Σε πολλούς Δήμους εννοώ, όχι στην Κοζάνη.
Και ουσιαστικά δουλεύουν, υπάρχει ακόμη ένας ή δύο συνδυασμοί, maximum. Στην Κοζάνη αντίθετα υπάρχουν 5 συνδυασμοί. Αυτό δημιουργεί μια πληθωριστική τάση στην αναζήτηση υποψηφίων. Θα έχετε πάνω από 200? Ευελπιστούμε πως ναι. Λένε πολλοί, κυρίως πλευρά Μαλούτα, ότι ο συνδυασμός είναι ο συνδυασμός ΣΥΡΙΖΑ. Το έχετε ακούσει, υποθέτω. Ναι, το έχω ακούσει. Η κίνηση Κοζάνη, όπως να ζεις, είναι ΣΥΡΙΖΑ. Και ο επικεφαλής της είναι ΣΥΡΙΖΑ. Είναι μια κουβέντα που γίνεται ουσιαστικά από την πλευρά του κυρίου Μαλούτα. Είναι μια, θα τη χαρακτηρίζα εισαγωγικά, μαύρη προπαγάνδα ουσιαστικά. Δηλαδή αυτό που προσπαθεί ο κύριος Μαλούτας αλλά και άλλοι είναι να δώσουν μια κομματική χρειά. Και άλλοι συνδυασμοί, εννοείται και άλλοι του συνδυασμού. Θεωρώ και άλλοι συνδυασμοί, όχι σε τόσο άμεσο βαθμό, αλλά πιστεύω ότι μέσω σχολείων, μέσω έτσι πιο υπόγειων διαδρομών μπορεί να γίνεται γι' αυτό. Θέλουν απεγνωσμένα να δώσουν μια κομματική ταυτότητα στη δημοτική κίνηση από τότε που δημιουργήθηκε, όχι από τώρα, από το 2010. Γιατί είστε κίνηση και όχι συνδυασμός? Δεν άκουσα. Γιατί είστε κίνηση και όχι συνδυασμός? Το όνομα της παράταξης είναι Δημοτική Κίνηση Κοζάνη Τόπος να ζει. Έτσι, δεν όλο μαζί. Να πούμε συνδυασμό. Γιατί συνδυασμός. Όχι, ο συνδυασμός όπως κατεβαίνει με αυτή την ονομασία, το σύνολο της ονομασίας. Δεν λέμε Δημοτική Παράταξη Κοζάνη Τόπος να ζεις, λέμε Δημοτική Παράταξη της Δημοτικής Κίνησης. Άρα δεν είστε παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ? Σε καμιά περίπτωση δεν είμαστε παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ, το έχουμε ξεκαθαρίσει αυτό. Είμαστε μια πολυσυλλεκτική συλλογικότητα ουσιαστικά, με πολύ έτσι ξεκάθαρα στοιχεία. Υπάρχουν άνθρωποι από όλες τις παρατάξεις. Η πλειοψηφία όμως δεν είναι υποψήφοι. Όχι, δεν θα το έλεγα ότι από το χώρο της Προοδευτική Συμμαχία. Ενδεχομένως να είναι μεγάλη πλειοψηφία. Πιο από το κέντρο περισσότερο θα έλεγα εγώ, κομματικά, αλλά σε αυτό το θέμα δεν μπορώ και να απαντήσω γιατί κανείς δεν εξετάζει την κομματική ταυτότητα κανενός. Δεν σας ενδιαφέρει δηλαδή όταν προσεγγίσετε κάποιον, αν είναι Νέα Δημοκρατία, αν είναι και Πασόκ, για να δείτε ότι. Όχι. Και... Όχι, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Θεωρούμε ότι κύριο χαρακτηριστικό που πρέπει να έχει ένας υποψήφιος είναι να μπορούμε να συνεννοηθούμε σε 5 βασικά πράγματα που αφορούν το Δήμο και το πώς θα λειτουργήσουμε κατά τη διάρκεια της θητείας. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, δεν είμαι στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Είστε μέλος όμως του ΣΥΡΙΖΑ. Είμαι μέλος του ΣΥΡΙΖΑ εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Συμμετείχατε και στην μία και μοναδική τελικά, δεν έγινε άλλη. Στη Γενική Συνέλευση συμμετείχα ως επικεφαλής της Δημοτικής Κίνησης και ως μέλος της τοπικής οργάνωσης από την οποία κλήθηκα, στην οποία κατέθεσα και την άποψή μου ότι ουσιαστικά η Δημοτική Κίνηση είναι μια ανεξάρτητη δημοτική κίνηση, δεν δέχεται κανένα καπέλο από κανέναν, δεν έχει καμία κομματική εξάρτηση και έτσι θα συνεχίσει. Κάποιες τακτικές έτσι, σε εισαγωγικά γκεμπελισμού που ακούγονται με τη λογική ότι θέλουν να αποδώσουν ένα συγκεκριμένο μια συγκεκριμένη κομματική χρειά στη δημοτική κίνηση, νομίζω ότι γίνονται εκ του πονηρού μόνο και μόνο για να αποκομίσουν εκλογικά ωφέλη. Μαθαίνω ότι θα έχετε και έναν υποψήφιο έκπληξη του Πασόκ. Θα πούμε πούμε το όνομα τώρα. Έκπληξη, εντάξει, δεν υπάρχουν εκπλήξεις. Έκπληξη πλέον όπως είμαστε, ναι, αλλά εντάξει. Υπάρχουν συνδυασμοί αυτή τη στιγμή που συνδέουν και υπάρχουν μέσα στο εσωτερικό τους άνθρωποι από τη δεξιά και από το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή τη φορά, κύριε Κοκαλιάρη, κύριε Κουζιάκη, να έχουμε για πρώτη φορά υποψήφιους συνδυασμών και επίδοξων συνδυασμών. Πρώτη φορά τόσοι πολλοί από τον χώρο του ΣΥΡΙΖΑ. Εσείς, μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, κ. Κοκαλιάρης, μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, κ. Αγάπης Γαβριλίδης, μέλος του ΣΥΡΙΖΑ. Οι δύο φτάσατε με τους συνδυασμούς σας, φτάνετε. Μεθαύριο στην πηγή ο κ. Αγάπης Γαβριλίδης δεν έφτασε. Το πώς το σχολιάζετε? Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα και αποδεικνύει. ΣΥΡΙΖΑ. Ωραία, σε αποδεικνύει ότι δεν υπάρχει καμία κομματική ταυτότητα στα αυτοδιοικητικά, δεν υπάρχει καμία κομματική στήριξη. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν βγήκε να πει στηρίζω τη Δημοτική Κίνηση Κοζάνη Τόπος να ζεις ή στηρίζω το Μαζί για την Κοζάνη του κυρίου Κοκαλιάρη είτε οτιδήποτε άλλο. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή κομματικές στήριξεις. Για παράδειγμα τον κύριο Μητλιάγκα, Γιώργο, ο οποίος ήταν αντίπαλος νομίζω του κυρίου Ιωαννίδη το 10. Ναι, το 2013. Ο οποίος βγήκε με ένα ανακείμενο του στο Κοζάνη, δεν ξέρω αν δημοσιεύσει κι αλλού δεν το έστειλε, δεν ξέρω. Ποιος λέει ΣΥΡΙΖΑ, έλεγχος, κορυφαίο και γνωστό, στηρίζονται. Το Κοκαλιάρη, για παράδειγμα. Επομένως, αυτό τι σημαίνει ότι πολλοί άνθρωποι από το ΣΥΡΙΖΑ στηρίζουν διάφορες παρατάξεις. Γιατί θα έπρεπε να δεχθούμε το γεγονός
μιας ταυτοποίησης του χώρου της δημοτικής κίνησης στο ΣΥΡΙΖΑ. Είδαμε επίσης... Είναι ουσιαστικά, αυτό προσπαθώ να σας εξηγήσω και να το κλείσω, είναι προσπάθεια ξεκάθαρη συγκεκριμένων κύκλων που θέλουν ουσιαστικά να περιχαρακώσουν τη δημοτική κίνηση σε ένα συγκεκριμένο κομματικό. Από την άλλη, είδαμε αυτή την ομάδα, να το πω, του Αγάπη Γαβριλή, να στηρίζεται από ανθρώπους που ήταν εντελώς ΣΥΡΙΖΑ περισσότεροι. Ναι. Και γνωστά στελέχη και υποψήφιες βουλευτές. Ναι, συνυπέγραψαν το κείμενο. Το κείμενο. Ναι. Ο κ. Αγάπης Γαβριλής ανακοίνωσε σήμερα και επίσημα στο είχαμε δει στο Top Channel τον κ. Μαλούτα. Να ζητήσω ένα σχόλιο γι' αυτό, επειδή και να το ρωτήσω και επίσημα, γιατί εγώ το γνωρίζω, κάνατε και εσείς συζητήσεις με τον κύριο Αγάπη Γαβριλίδη. Εμείς, σαν παράταξη, κάναμε συζητήσεις με τον κύριο Γαβριλίδη, με τον κύριο Καπουρίδη, με τον κύριο Σιόγκα και με τον κύριο Κοκαλιάρη, στην οποία δεν ήμουνα εγώ. Ήταν κάποια στελέχη της Δημοτικής Κίνησης. Ήταν ο κύριος Κοκαλιάρης. Ήταν ο κύριος Κοκαλιάρης, αλλά κάποια άλλα στελέχη της Δημοτικής Κίνησης δεν μπορούσα να είμαι εγώ εκείνη την ημέρα. Αλλά κάναμε και με τον κύριο Καπουρίδη και με τον κύριο Γαβριλίδη. Αρκετό χρόνο πριν. Πολλούς μήνες ή για ποια συνάντηση? Για όλες έγιναν. Όχι, δεν μπορώ να πω ότι ήταν αρκετό χρόνο. Βέβαια, τους τελευταίους 2 μήνες. Δεν ευωδόθηκε καμία. Όχι, δεν ευωδόθηκε καμία. Υπήρχαν διάφορα προβλήματα. Δυστυχώς δεν προχώρησαν όπως θα θέλαμε να προχωρήσουν. Ενδεχομένως υπήρξαν προβλήματα τα οποία όταν ξεκινήσαμε με τη διάθεση που ξεκινήσαμε τη διαδικασία αυτής της άτυπης ενδεχόμενης συνεργασίας, δεν τα υπολογίζαμε στην πορεία. Μια και να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο ΣΥΡΙΖΑ, έτσι. Έχετε προτίμηση στους υποψήφιους επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ για επικεφαλής τώρα που είναι... Όχι. Ήρθαν και 3 Κοζάνη τώρα γι' αυτό. Ήρθαν Κοζάνη, προέκυψε και ένας νέος... Θα σας το ρωτούσα μετά, ναι. Ναι, προέκυψε και ένας νέος υποψήφιος. Ποια υποψήφια για τον κύριο Κασελάκη, αλήθεια? Έτσι. Δεν τον γνώριζα, να πω την αλήθεια. Τώρα διάβασα το βιογραφικό προχθές. Πολύ πλούσιο βιογραφικό μου φάνηκε. Ξέρετε τι μου είπε κάποιος? Θα ήταν ιδανικός κάποια που στηρίζει και την κίνηση, φίλοι. Θα ήταν ιδανικός για δήμαρχος, υποψήφιος δήμαρχος της Αθήνας, λέει, όχι για πρόεδρος. Ναι, όντως. Τώρα ένας νέος άνθρωπος με πολύ καλές σπουδές, πολύ καλός επιχειρηματίας. Δεν τον γνώριζα καθόλου όμως ούτε ως στέλεχος, ούτε ως άνθρωπο, να πω την αλήθεια. Οπότε και εγώ διάβασα σήμερα, πιστεύω ότι έχει ένα πολύ καλό βιογραφικό. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ. Είδατε κάποια από τις συναντήσεις αυτές εδώ, Χαχτσόγλου, Τσακαλώτος? Δεν σας είδα, νομίζω. Σε καμία να πάω, δεν είχα ούτε χρόνο λόγω των ημερών, αλλά όχι. Για Δημοτική Αρχή, κύριε Κουζιάκη, γιατί εντάξει. Είστε αυτό το χώρο, είστε αριστερός, αλήθεια? Εγώ αυτό προσδιορίζεται σαν αριστερός? Αυτό προσδιορίζομαι ως ένας άνθρωπος που ανήκει στην ευρύτερη κεντροαριστερά. Κέντρο-αριστερά, το κρατάω αυτό. Ένας δήμαρχος λοιπόν μιας πόλης που είναι η πρωτεύουσα της Δυτικής Μακεδονίας, όπως είναι η Κοζάνη, στην εποχή της απολιγνητοποίησης, που προχωρά σήμερα ειδικά το κυβερνητικό κλιμάκιο, είπε ότι τώρα έρχονται τα χρήματα, 7 δις, τεράστιο ποσό κτλ. Έγιναν 7 δις, γιατί στην αρχή ήταν 5 δις. Τώρα για 7 μας μίλησαν γενικώς. Μπορεί να πει κανείς ότι γιατί να ψηφίσω τον Κουζιάκη που είναι της κέντρο αριστεράς ή τέλος πάντων στον χώρο της αριστεράς, που δεν θα τα έχει τόσο καλά και μια κυβέρνηση Μητσοτάκη, που είναι νεοεκλεγήσα και το πιο πιθανό να κυβερνήσει άλλα 4 χρόνια, και να μην ψηφίσω έναν από τους άλλους συνδυασμούς, τον κύριο Μαλούτα, που έχει μια ανοιχτή θύρα με την κυβέρνηση τέλος πάντων. Ναι. Τον κύριο Κοκαλιάρη που έχει την πλειοψηφία του συνδυασμού, ίσως είναι και στη χώρα της Δημοκρατίας, για να έχει καλύτερη σχέση με την κυβέρνηση, για να βγάλει περισσότερους πόρους, να φέρει περισσότερα λεφτά στην περιοχή. Το θεωρώ το συγκεκριμένο συλλογισμό τελείως λανθασμένο και άτοπο. Για να βγάλεις περισσότερους πόρους και να έχεις περισσότερα ωφέλη για την περιοχή, νομίζω ότι πρέπει να είσαι καλά προετοιμασμένος, έτσι ώστε να μπορέσεις να κερδίσεις σε εισαγωγικά αυτούς τους πόρους. Δεν παίζει ρόλο ούτε αν τα έχεις καλά με την κυβέρνηση, ούτε αν εσύ ανήκεις σε διαφορετική παράταξη από την κυβερνητική παράταξη. Στόχος μου θα ήταν, εάν εκλεγόμουν αύριο δήμαρχος, να έχω την καλύτερη δυνατή σχέση με οποιαδήποτε κυβέρνηση. Δεν θα εξέταζα το γεγονός εάν η κυβέρνηση είναι κεντροδεξιά ή κεντροαριστερά. Παίρνω για παράδειγμα, θα μου πείτε η περιφέρεια είναι άλλος βαθμός, αλλά θυμάμαι την περίοδο Καρυπίδη για παράδειγμα. Που είχε και εξαιρετικές σχέσεις με τον Αλέξη Τσίπρα. Και βλέπαμε ότι 2-3 ζητήματα προωθήθηκαν πιο γρήγορα, ίσως από το αν ήταν. Δεν θα το έλεγα. Υπήρχαν και ζητήματα που έμειναν αρκετά πίσω. Ναι. Δεν νομίζω ότι παίζει τόσο μεγάλο ρόλο. Συζητείται αυτό, ειδικά στην περιφέρεια, αλλά και στο Δημοκοζάνη. Ναι. Την εποχή της απολιγνητοποίησης, ότι τώρα που έρχονται τα κονδύλια, καλύτερο να έχουμε ένα δήμαρχο ο οποίος θα έχει απευθείας επικοινωνία και καλύτερη σχέση με το περιβάλλον και με τα υπουργεία. Σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να προωθηθεί η σύγκρουση μόνο για τη σύγκρουση. Δηλαδή,
εγώ ως ενδεχόμενος ή ως ένας δήμαρχος που θα μπορούσα να είμαι στο μέλλον σε περίπτωση που εκλεγώ, δεν θα έβλεπα τη διαδικασία αυτή ως μια συγκρουσιακή τακτική με την οποιαδήποτε κυβέρνηση. Στόχος και τα προβλήματα δεν είναι απέναντι στην κυβέρνηση. Τα προβλήματα είναι μπροστά μας και το πώς θα τα λύσουμε για τον τόπο. Η κάθε κυβέρνηση κάνει τη δουλειά της και ο κάθε δήμαρχος, στην προκειμένη περίπτωση, θα πρέπει να έχει τις αντίστοιχες πρωτοβουλίες, να παίρνει τις αντίστοιχες πρωτοβουλίες, έτσι ώστε να μεγιστοποιήσει το καλύτερο δυνατό για τον τόπο. Δεν έχει σημασία τώρα αν μπορείς να μπαίνεις σε ένα κυβερνητικό γραφείο και να αισθάνεσαι ότι ο απέναντί σου είναι γνωστός γιατί τον είχες δει κάποτε και τον γνώρισες πριν, ή πρέπει να τον δεις τώρα. Ο προηγούμενος επικεφαλής της κίνησης, ο Λευτέρης Ιωαννίδης, την πενταετία που διατέλεσε δήμαρχος, με τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ, εξελέγει το 2014, είχε πιο εύκολες διόδους στην κυβέρνηση που ήταν τότε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Κοιτάξτε, εγώ εκ του αποτελέσματος δεν θεωρώ ότι υπήρξε μεγάλη εύνοια της διοίκησης Ιωαννίδη από την παράταξη τότε από την κυβέρνηση, την τότε κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα. Νομίζω ότι όσα έγιναν στον τόπο έγιναν γιατί υπήρξε μια καλή προετοιμασία εκ μέρους της τότε διοίκησης, της διοίκησης Ιωαννίδη. Όσα δεν έγιναν σημαίνει ότι κάπου κόλλησαν. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να θεωρήσω ότι υπάρχουν ούτε προσωπικές τακτικές, ούτε προσωπικές πολιτικές σε ένα τέτοιο βαθμό διοίκησης. Αυτό που πρέπει ουσιαστικά να υπερισχύει σε κάθε περίπτωση είναι το πόσο καλά εσύ σαν αυτοδιοικητικός είσαι και προετοιμασμένος και μπορείς να διεκδικήσεις αυτά που θεωρείς εσύ καλύτερα για τον τόπο. Λένε πολλοί ότι ο Λευτέρης Ιωαννίδης υποτίμησε τον εαυτό του θέτοντάς τον κάτω από τον Χάρη Κουζιάκη. Ότι πώς μπορείς, ρε Λευτέρη, ένας πρώην δήμαρχος, να πας και να μπαίνεις κάτω από τον Κουζιάκη. Βέβαια, αλήθεια είναι ότι 2 εβδομάδες μετά είδαμε τον κύριο Μπουτάρη να μπαίνει από τον Ευρωπαϊκό. Λοιπόν, πώς προέκυψε αυτή η ιστορία τώρα? Αυτοί που λένε κάτι τέτοιο προφανώς αγνοούν το πώς λειτουργεί η δημοτική κίνηση τα τελευταία 13 χρόνια. Η δημοτική κίνηση δεν είναι σε καμιά περίπτωση προσωποκεντρική, δηλαδή εννοείται και ούτε αρχηγοκεντρική. Δηλαδή όλες οι αποφάσεις λαμβάνονται από μια ομάδα ανθρώπων. Επομένως, ο Λευτέρης Ιωαννίδης αυτή τη στιγμή δεν έθεσε τον εαυτό του κάτω από κανέναν Κουζιάκη. Έθεσε τον εαυτό του ουσιαστικά στην υπηρεσία της δημοτικής κίνησης Κοζάνη τόπος να ζεις. Όπως τον είχε θέσει και ο Χάρης Κουζιάκης τα προηγούμενα χρόνια, όπως τον θέτει και το κάθε στέλεχος της δημοτικής κίνησης διαχρονικά. Από τη στιγμή που ανήκουμε σε μια συλλογικότητα που απευθύνεται σε ένα μεγάλο αριθμό ανθρώπων και λειτουργεί με άμεσοδημοκρατικά χαρακτηριστικά, όλες αυτές οι λογικές του αρχηγού, του ενός ανδρός αρχή, πάβουν να υφίστανται σε εμάς. Επομένως, θεωρώ ότι η πολιτική, η πολιτική σημασία, η πολιτική βαρύτητα της κίνησης του Λευτέρη Ιωαννίδη είναι πολύ μεγαλύτερη από τέτοια σχόλια που λένε ότι έθεσε τον εαυτό του πιο χαμηλά και πιο ψηλά. Ότι πήγε να βγάλει από τη δύσκολη θέση το συνδυασμό και να του δώσει περισσότερους πόντους σε μια δύσκολη κατάσταση. Το γεγονός ότι συμμετέχει ένας πρώην δήμαρχος στο ψηφοδέλτιό μας σίγουρα δίνει μια μεγαλύτερη όθηση. Προσδίδει εμπειρία, προσδίδει κύρος ακόμα μεγαλύτερο. Απ' την άλλη, ο Λευτέρης Ιωαννίδης ήταν ούτως ή άλλως στέλεχος της δημοτικής κίνησης, άσχετα αν δεν ήταν δήμαρχος. Εξακολουθούσε να είναι δημοτικός σύμβουλος, εξακολουθούσε να συμμετέχει και εξακολουθούσε να έχει πολύ ενεργό ρόλο. Απλά τώρα αποφάσισε να έχει και μια πιο έντονη και πιο επιδραστική διαδικασία, να συμμετέχει σε μια πιο επιδραστική διαδικασία στα τεκτενόμενα των εκλογών ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος. Να πάω σε έναν άλλον Ιωαννίδη, τον Γιάννη τον Ιωαννίδη και τον Κώστα του Κουρού, που αποχώρησαν από την κίνηση, ανεξαρτοποιήθηκαν. Ήταν ένα πλήγμα αυτό κατά τη διάρκεια της τετραετίας. Κοιτάξτε να δείτε, εννοείται το κάθε. Πόσο πλήγωσε αυτό σε κάθε και είναι απέναντί σας τώρα. Σε κάθε παράταξη, όταν χάνει 2 δημοτικούς συμβούλους από τους 9 που έχει, δηλαδή ουσιαστικά χάνει το 20% της δύναμής της. Και ο ένας και πρώην αντιδήμαρχος. Και πρώην αντιδήμαρχος και στέλεχος αρκετά χρόνια. Ο Κώστας ήταν λιγότερο καιρό μαζί μας. Σίγουρα αποτελεί πλήγμα. Από την άλλη, θα πρέπει να σκεφτούμε ότι στην πολιτική, άσχετα αν είναι αυτοδιοίκηση, είναι κεντρική πολιτική σκηνή, τέτοιες διαδικασίες είναι συνηθισμένες.
Επομένως υπήρξε μια πολιτική διαφωνία, κρίθηκε εκ των δύο συναδέλφων του Γιάννη Ιωαννίδη και του Κώστα Κουρού ότι η συγκεκριμένη διαφωνία δεν θα μπορούσε να γεφυρωθεί, αποφασίστηκε να αποχωρήσουν. Ήταν μια διαφωνία για ένα θέμα συγκεκριμένο ή ήταν μια σειρά διαφωνιών? Θεωρώ ότι υπήρξε μια πολιτική διαφωνία με την έννοια στην πολιτική κατεύθυνση ουσιαστικά της κίνησης. Τώρα υπήρξαν σίγουρα κάποια θέματα τα οποία ήταν πολύ πιο σημαντικά και υπήρξαν θέματα που μπορεί να ήταν ελάσσονος σημασίας και να μην έπαιζαν τόσο μεγάλο ρόλο. Κύριε Κουζάκη, έτσι, γιατί είναι η πρώτη κουβέντα που θα κάνουμε, γιατί θα κάνουμε και μία ακόμη. Και θέλω να συζητήσουμε λίγο περισσότερο το πλαίσιο αυτό και όχι τα συγκεκριμένα ζητήματα, αλλά θέλω να μιλήσουμε για 4-5 θέματα. Και όπως αποκαλύψαμε στο δελτίο ειδήσεων του Top Channel, έλαβε ένα ραβασάκι προχθές η ΔΕΙΑΚ. Το πήρε και το μέγαρο στην πλατεία Νίκης, νομίζω, το δημαρχιακό. 7,5 εκατομμύρια, 7.600 είναι το χρέος της ΔΕΙΑΚ. Δεν είναι το χρέος της ΔΕΙΑΚ, είναι το συγκεκριμένο εξώδικο για 7.600. Το χρέος της ΔΕΙΑΚ είναι μεγαλύτερο. Για τη ΔΕΗ είναι αυτό το 7.600. Πώς θα αντιμετωπίσετε το χρέος της ΔΕΙΑΚ, το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, τα χρέη πάνε στα 14 περίπου? Είναι πολύ περισσότερα τα χρέη. Απλά γίνεται ένας διαχωρισμός τώρα σε σχέση με ποια είναι τα πιο παλιά. Η ΔΕΙΑΚ τα διαχωρίζει επίσης, η ΔΕΗ δεν το κάνει αυτό, σε ποια προέρχονται από τα δικαιώματα ρήπων, σε ποια προέρχονται από την κατανάλωση ηλεκτρικού ρεύματος, οπότε υπάρχει μια διαφορετική αντίληψη μεταξύ ΔΕΙΑΚ και ΔΕΗ στο τι αφορά το χρέος. Έτσι. Δεν συμφωνώ στο πόσο είναι το χρέος, δηλαδή, το πω για λαϊκά. Δεν συμφωνώ στο πόσο είναι το χρέος, αλλά ποιο από αυτό το χρέος αφορά συγκεκριμένες καταναλώσεις ρεύματος για συγκεκριμένη χρήση. Εντάξει, το πρόβλημα έχει να κάνει με τη ΔΕΙΑΚ της χώρας, βέβαια. Η ενέργεια και ποιο αφορά δικαιώματα ρήπων. Αλλά δεν υπάρχει ένα μεγάλο χρέος αυτή τη στιγμή στη ΔΕΙΑΚ. Υπάρχει αυτή τη στιγμή αυτή η διαφοροποίηση εκ μέρους της ΔΕΙΑΚ δεν γίνεται χωρίς λόγο. Γίνεται γιατί όταν θα διεκδικηθούν κάποιες ελαφρύνσεις σε σχέση με αυτό το χρέος, θα πρέπει να μπορέσει να αιτιολογήσει η εκάστοτε διοίκηση της ΔΕΙΑΚ για ποιο λόγο ζητάει αυτά που ζητάει. Έτσι. Από τη στιγμή που το χρέος προέρχεται από τα δικαιώματα των ρήπων, είναι διαφορετική η αντιμετώπιση που θα υπάρχει εκ μέρους της διοίκησης της ΔΕΙΑΚ. Εάν είναι για τη θερμική ενέργεια, είναι διαφορετικό. Επομένως, εμείς ως νέα Δημοτική Αρχή ευελπιστούμε ότι θα αντιμετωπίσουμε τη συγκεκριμένη κατάσταση με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και πάντοτε με μια αντιμετώπιση που θα λαμβάνει συνολικά τη σχέση που έχει η ΔΕΗ με το σύνολο των ΔΕΗ. Ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Πώς μπορεί να είναι αυτός ο τρόπος? Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι η ΔΕΗ λειτουργεί με έναν τρόπο καταχρηστικό απέναντι στις ΔΕΙΑ της χώρας. Δηλαδή και οι χρεώσεις οι οποίες γίνονται, αλλά και τα κόστη τα οποία απαιτείται να πληρωθούν εκ μέρους των ΔΕΙΑ, ουσιαστικά είναι αυτή τη στιγμή είναι μη διαχειρίσιμα. Αυτό που συνέβη σήμερα, χθες, δεν ξέρω πότε ήρθε το εξώδικο, σε σχέση με τη ΔΕΙΑ Κοζάνης, δεν είναι η μόνη ΔΕΙΑ που έχει αυτό το πρόβλημα. 11.700 είναι ΔΕΙΑ Βοηού. Μπράβο, υπάρχουν και άλλες ΔΕΙΑ που έχουν αυτά τα δύο θέλουν μαζί γι' αυτό. Αντίστοιχα χρέη και η ΔΕΙΑ Εορδέας έχει χρέη και όλες οι ΔΕΙΑ της χώρας. Εσείς υπάρχει περίπτωση να αυξήσει τα δημοτικά τέλη, για τα τέλη ίδρυυση, για παράδειγμα, να αυξηθούν τα τέλη ίδρυυσης για να καλυφθεί το συγκεκριμένο κόστος, το οποίο προκύπτει κατά την άποψή μας από μια λάθος τιμολογιακή πολιτική της ΔΕΗ, όχι, σε καμιά περίπτωση. Το αν αυξηθούν τα τέλη ή όχι, αυτό θα εξαρτηθεί όταν έρθει ο καιρός και το τι απαιτείται για να είναι βιώσιμη φυσικά η ΔΕΙΑΚ. Έχετε μια εικόνα, επειδή είστε και στέλεχος ΔΕΙΑΚ, συμμετέχετε και στα ΔΣ ΔΕΙΑΚ. Αν είστε Δημοτική Αρχή από 1η Δεκεμβρίου, σε λίγους μήνες. Τι θα αυξήσει, θα προτείνετε αύξηση των. Σε καμία περίπτωση. Τηλεθέρμανση, για παράδειγμα. Κοιτάξτε να δείτε, η διαδικασία είναι συγκεκριμένη. Έρχεται μια συγκεκριμένη εισήγηση από την υπηρεσία. Συζητείτε πολιτικά στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΙΑΚ. Έχετε στο Δημοτικό Συμβούλιο, θα πω ξανά, συνήθως απορρίπτεται. Συνήθως απορρίπτεται. Προτείνετε κάτι διαφορετικό από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΙΑΚ, ενδεχομένως, ή ακολουθείτε η εισήγηση της υπηρεσίας, και μετά πρέπει αυτό να εγκριθεί από το Δημοτικό Συμβούλιο ή όχι. Σε κάθε περίπτωση το τι θα ισχύσει για την επόμενη χρονιά τιμολογιακά, δηλαδή για το 2024 όσον αφορά τις χρεώσεις της ΔΕΙΑΚ, θα πρέπει να το δούμε, να μιλήσουμε ρεαλιστικά και είναι να το δούμε. Είναι 28 εκατομμύρια τα χρέη της ΔΕΙΑΚ. Ναι, νομίζω ότι ο αριθμός πλησιάζει τα 30 εκατομμύρια. Προηγούμενη εβδομάδα εδώ ο συνυποψήφιός σας και επικεφαλής της παράταξης μαζί για την Κοζάνη, ο Γιάννης Κοκαλιάρης, είπε
ότι όταν εγώ τελείωσα ως πρόεδρος στη ΔΕΑΚ τη θητεία μου το 10, η ΔΕΑΚ είχε 19,5 εκατομμύρια ευρώ κέρδη. Σήμερα η ΔΕΑΚ έχει 28 εκατομμύρια χρέη. Τελείως διαφορετικές συνθήκες και νομίζω ότι είναι. Λέγοντας σωστικά στον κόσμο, θεμιτό ότι όταν ήμουν εγώ άσκησα καλή διοίκηση, ενώ τώρα στη συνέχεια οι υπόλοιπες δημοτικές αρχές και η δική σας ως κίνηση οδήγησαν τη ΔΕΑΚ εδώ. Δεν θεωρώ ότι γενικότερα οι διοικήσεις, οι πολιτικές διοικήσεις, οι εκάστοτε πολιτικές διοικήσεις που έχουν περάσει από την ΔΕΙΑ διαφέρουν πολύ σε σχέση με το τι στόχους έχουν όσον αφορά το πού θέλουν να οδηγήσουν τη ΔΕΙΑ. Οι συνθήκες που επικρατούσαν το 2010 και οι οικονομικές συνθήκες, αλλά και οι συνθήκες όσον αφορά τις χρεώσεις, τη λειτουργία των ΔΕΙΑ και όλα αυτά είναι τελείως διαφορετικές. Δηλαδή, μια τέτοια σύγκριση δεν νομίζω ότι έχει κανένα νόημα από τη στιγμή που τα πάντα έχουν ανατραπεί. Δεν υπήρχαν τότε ούτε δικαιώματα ρήπων, δεν υπήρχαν τότε ούτε οι εξωφρενικές αυτές χρεώσεις για την ενέργεια, δεν υπήρχαν τότε. Ναι, αλλά αν έχει δίκιο ο κύριος Κοκαλιάρης, γιατί είπες και μια παρέμβαση του κύριου Τζέλου, η διαφορά είναι 48 εκατομμύρια. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα νούμερα. Εγώ διαφωνώ και με τα νούμερα. Είναι 48 εκατομμύρια. Διαφωνώ και με τα νούμερα. 20 Επίσης θα πω κάτι άλλο, κύριε Πλιάτσο. Αν περάσει ένας πρόεδρος από τη ΔΕΙΑ για 2 χρόνια, από τη ΔΕΙΑ Κοζάνη συγκεκριμένα, ή μείνει για 4 χρόνια ή μείνει για 1,5 χρόνο, δεν σημαίνει ότι καθορίζει ο ίδιος τα αποτελέσματα τα οικονομικά της υπηρεσίας, της συγκεκριμένης επιχείρησης. Έτσι. Αυτά καθορίζονται λόγω μιας τακτικής και μιας πολιτικής που ακολουθείται σε βάθος χρόνου. Δεν μπορούμε να λέμε, ας πούμε, εγώ πιστεύω ότι το να λέει κάποιος ότι άφησα 19,5 εκατομμύρια, ας πούμε, θετικό πρόσημο στη ΔΕΙΑ, δεν σημαίνει ότι με δικές μου ενέργειες προέκυψαν τα 19,5 εκατομμύρια. Νομίζω ότι είναι σαφές αυτό. Εκδώστε μια ανακοίνωση προχθές, πολύ σκληρή πάλι, για τη Δημοτική Αρχή σε σχέση με τα φωτοβολταϊκά και τις τάσεις της. Αυτή τη φορά με αφορμή μια επίσκεψή σας στο Βατερό. Λέει η Δημοτική Αρχή του Λάζαρου Μαλούτα ότι έχουμε εξασφαλίσει στην τετραετία 1,5 εκατομμύριο ευρώ έσοδα ετησίως για το Δήμο Κοζάνης, από έναν κύκλο, αν θυμάμαι καλά, 2,7% επί του ζήρου. Από διάφορα ανταποδοτικά. Ότι κάναμε πληστηριασμούς εκτάσεων από 24 μέχρι και 400 ευρώ και ότι αδίκως μας κατηγορούν και τι διαφορετικό θα κάνουν οι υπόλοιποι δηλαδή αν έχουν. Εμείς αφήσαμε και 1,5 εκατομμύριο έσοδα. Ο Δήμος παίρνει χρήματα. Και προωθούμε, λένε, και την ενεργειακή κοινότητα που θα μειώσει το κόστος. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι, το είπα και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Νομίζω ότι το αντιλαμβάνεται και ο κάθε ένας που απλά δεν παρασύρεται από τα νούμερα που παρουσιάζει ο κύριος Μαλούτας ενίοτε. Το 1,5 εκατομμύριο ευρώ αφορά την διαδικασία εφόσον κατασκευαστεί το σύνολο των φωτοβολταϊκών πάρκων που έχουν δημοπρατηθεί, που έχουν δοθεί δηλαδή σε δημοτικές εκτάσεις, ηλεκτριστούν αυτά, έχουν κέρδη, μπουν στο σύστημα, έχουν κέρδη και από αυτά τα κέρδη αποδοθεί το συγκεκριμένο ποσό. Δηλαδή μιλάμε για ένα ποσό που φτάνει το maximum, στο πικ της εξέλιξης των ενεργειών. Αυτό το ποσό δεν θα το αγγίξει ο Δήμος τουλάχιστον για τα επόμενα 10 χρόνια. Έτσι. Θα υπάρχουν κάποια έσοδα σίγουρα, τα οποία προκύπτουν από τα ανταποδοτικά, προκύπτουν από τα ενοίκια και προκύπτουν και από το κόστος του ρεύματος, το οποίο απομειώνεται λόγω του μικρού φωτοβολταϊκού που πρέπει να παραχωρηθεί στο Δήμο. Αυτά είναι συγκεκριμένα ανταποδοτικά, είναι σύμφωνα με τον νόμο, αλλά σε καμιά περίπτωση δεν θα αγγίξει το 1,5 εκατομμύριο. Είναι πολύ μικρότερο το ποσό. Όσον αφορά τώρα τις τιμές, η τιμή η συγκεκριμένη είναι στα 25 ευρώ το στρέμμα ετησίως για την πλειοψηφία των εδαφών, των εκτάσεων που δόθηκαν από τις δημοτικές εκτάσεις, δόθηκαν από το Δήμο. 2 ή 3 νομίζω δημοπρασίες άγγιξαν ένα ποσό κοντά στα 330 μέχρι 400 ευρώ σχεδόν, αλλά αφορούν εκτάσεις που δεν είναι σημαντικού μεγέθους. Συν της άλλης, αυτό θα έπρεπε να προβληματίσει τη Δημοτική Αρχή, γιατί όταν σε κάποιες εκτάσεις φαίνεται ότι η αγορά ζητάει σε υψηλά κόστη και είναι διατεθειμένη να πληρώσει ακριβά για τις συγκεκριμένες εκτάσεις, το να ξεκινάς εσύ στα 25 ευρώ το στρέμμα της δημοπρασίας είναι λάθος επιχειρηματικό μέγιστο.
Όταν εμείς, Εσείς τι θα κάνετε διαφορετικά, κύριε Κουζιά, αν είστε δημοτική αρχή? η συγκεκριμένη, Έρχονται λοιπόν οι η συγκεκριμένες συγκεκριμένη αιτήσεις για άδειες και για εισήγηση, γνωμοδοτήσεις. η δική Εσείς μας τι θα κάνετε? εισήγηση, συγγνώμη, η δική μας εισήγηση στην Οικονομική Επιτροπή αφορά πάντοτε τη σύνδεση που έχει αυτή τη στιγμή η αγορά, η ιδιωτική αγορά ουσιαστικά, ενοικίασης χωραφιών ή ενοικίασης εκτάσεων για τη χρήση των φωτοβολταϊκών σε σχέση με τις δημοτικές εκτάσεις. Αυτή τη στιγμή η συγκεκριμένη τιμή είναι στα 200 ευρώ το στρέμμα. Επομένως, εμείς, σαν δημοτική κίνηση, όταν το θέμα ερχόταν στις οικονομικές επιτροπές, λέγαμε πάλι ότι η τιμή εκκίνησης θα πρέπει να είναι στα 200 ευρώ το στρέμμα και όχι στα 25 ευρώ. Άρα, αν είναι στα 200, δηλαδή θα την έχετε στα 200 την τιμή εκκίνησης. Αν διαφωνούν οι κάτοικοι. Σας είπα, αυτό για να συμβεί θα πρέπει να πληρούνται και οι υπόλοιπες προϋποθέσεις που εμείς θέτουμε. Ναι. Εμείς δεν είπαμε ποτέ ότι είμαστε. Δηλαδή βάζετε από τα 200. Ξεκάθαρα. Ναι. Να το βάλουμε σε μια. Αν διαφωνούν όλες οι τοπικές κοινωνίες στα χωριά, δεν θα γίνουν πουθενά τα φωτοβολταϊκά. Θα σας πω τι ισχύει. Εμείς το θέμα των φωτοβολταϊκών σαν παράταξη το ξεκαθαρίσαμε από την πρώτη μέρα της θητείας μας, της συγκεκριμένης θητείας. Και είπαμε, από τη στιγμή που υπάρχει μεγάλη ζήτηση, το πράγμα, δηλαδή η κατάσταση, πάει να ξεφύγει. Και πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι στο συγκεκριμένο κομμάτι δεν μιλάμε μόνο για τις δημοτικές εκτάσεις, γιατί παράλληλα και δίπλα στις δημοτικές εκτάσεις υπάρχουν και οι ενοικιάσεις των δημόσιων εκτάσεων. Άρα μιλάμε για μια μεγένθηση του φαινομένου. Και τι είπαμε εμείς? Είπαμε τρία πράγματα. Για να μπορέσουμε σαν παράταξη να υπερψηφίσουμε και να συμφωνήσουμε στην εκμίσθωση δημοτικών εκτάσεων, θα πρέπει να τηρούνται τρεις όροι. Πρώτον, να υπάρξει επικαιροποιημένο χωροταξικό. Δεύτερον. Αυτό έχει να κάνει με την κυβέρνηση όμως. Ναι, φυσικά. Να υπάρξει διαδικασία στην οποία θα διτηρείται η φέρουσα ικανότητα κάθε περιοχής. Δηλαδή, το πόσο μπορεί να αντέξει. Ποιος το κρίνει αυτό? Πάλι είναι θέμα κυβερνητικής επιλογής και μια απόφαση. Και τρίτον, να τηρείται η τοπικότητα. Όταν λέμε εμείς τοπικότητα, δεν αναφερόμαστε φυσικά και στην απόφαση που θα πρέπει να πάρει κάθε τοπική κοινωνία, αλλά και στην ανταπόδοση που θα πρέπει να έχει. Άρα, κύριε Κουζιάκη, αν είστε δημοτική αρχή και δεν αλλάξουν αυτές οι προϋποθέσεις που εξαρτώνται, όπως εσείς είπατε, από την κυβέρνηση, και δεν υπάρχει αυτή η όπως καλά γνωρίζετε, δεν θα γίνει πουθενά φωτοβολταϊκό, δεν θα γίνει πουθενά φωτοβολταϊκό και δεν θα γίνουν πουθενά ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Όπως καλά γνωρίζετε, κύριε Πλιάτσο, γιατί είστε ενημερωμένος, η διαβούλευση για το νέο χωροταξικό ξεκινάει και ολοκληρώνεται μέσα στο Σεπτέμβριο. Την κυρία Σδούκου, η απάντηση είναι πολύ ασαφής. Εμείς ξέρουμε ότι ξεκινάει και ολοκληρώνεται μέσα στο 2019. Σε κάθε περίπτωση όμως, γιατί μπαίνει αυτό. Να σας πω κάτι, μπαίνει το χωροταξικό και λέει το χωροταξικό να κάνουμε τα φωτοβολταϊκά στο Βατερό. Και αντιδρούν οι κάτοικοι. Για να γίνει το χωροταξικό, να φτάσουμε στο χωροταξικό που να λέει ότι θα πρέπει να γίνουν τα φωτοβολταϊκά στο Βατερό, θα πρέπει να τηρούνται κάποιες προϋποθέσεις. Ναι. Αποκλείεται ένα ενημερωμένο και επικαιροποιημένο χωροταξικό να δίνει τη δυνατότητα να γίνουν τα φωτοβολταϊκά όπως γίνονται αυτή τη στιγμή. Αποκλείεται. Γιατί δεν τηρείται κανείς όρος, όχι, ευζοίας των κατοίκων που ζουν εκεί. Κυρία Στούκου, για παράδειγμα, σήμερα είπε ότι μια χαρά λέει, έχουν εγκριθεί με το χωροταξικό το υπάρχον. Όλες οι άδειες τον άπουμε μέχρι τώρα. Ωραία. Το χωροταξικό το υπάρχον, κύριε Πλιάτσικο, έγινε το 2008. Το σημείωσα. Γι' αυτό σας λέω. Το 2008. Τώρα καλά λέει, κύριε Σδούκου. Το 2008 μιλούσαμε για φωτοβολταϊκά της τάξης των 3 με 5 στρεμμάτων maximum. Τώρα μιλάμε για 3 με 5.000 στρέμματα. Άρα τα δεδομένα έχουν αλλάξει άρδιν. Ή θα προσαρμοστούμε στα δεδομένα. Να ρωτήσω κάτι άλλο, επειδή έχετε την εμπειρία. Πού πιστεύετε ότι πρέπει να γίνουν φωτοβολταϊκά στο Φωτοβολταϊκά θα πρέπει να γίνονται σε εκτάσεις οι οποίες δεν ενοχλούν ούτε τον πρωτογενή τομέα. Μπορείτε να δύο παραδείγματα? Φυσικά μπορώ να σας πω. Στα σιδερά υπάρχουν τέτοιες εκτάσεις. Όχι όμως όλες. Ναι. Έτσι. Χωριό? Υπάρχουν πολλές εκτάσεις. Σε άλλο χωριό? Όχι, υπάρχουν τέτοιες εκτάσεις. Στη Σκήτη, πάνω στο βουνό. Υπάρχουν τέτοιες εκτάσεις. Για αιωλικά? Δεν μιλάω για αιωλικά. Και αιωλικά, βάζω και τα αιωλικά έχουν άλλη διαδικασία. Πρέπει να πληρούν άλλους όρους χωροταξίας και το σύστημα το χωροτακτικό που ισχύει για τα αιωλικά είναι πολύ πιο προχωρημένο σε σχέση με τα φωτοβολταϊκά. Είστε υπέρ των αιωλικών? Είμαστε σαν παράταξη υπέρ των ΑΠΕ γενικότερα. Αλλά αυτές πρέπει να γίνονται με ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, όχι άναρχα και όχι οπουδήποτε θέλει κάθε εταιρεία. Είμαστε κατά ουσιαστικά του να αποφασίζει. Χωράει ο Δήμος Κοζάνης και εκτάσεις του άλλες ΑΠΕ, αιωλικά και φωτοβολταϊκά?
Κοιτάξτε να δείτε, πρέπει να διαχωρίσουμε κάτι. Δηλαδή, ο κύριος Μαλούτας λέει και φέρνει σαν παράδειγμα ότι πόσες είναι οι εκτάσεις που έχει, παραδείγματος χάρη, η κοινότητα Λιβερών, η κοινότητα, παραδείγματος χάρη, Σιδερών, 10.000 στρέμματα. Εγώ θα βάλω για φωτοβολταϊκά τα 1.000 στρέμματα. Άρα θα φτάσω μάχη το 10%. Αν όμως τα 1.000 στρέμματα τα συγκεκριμένα, κύριε Πλιάτσιο, περιτριγυρίζουν το χωριό και το πνίγουν, τότε είναι μια λαθασμένη απόφαση. Δεν είναι πανάκια να θεωρούμε ότι όλα λύνονται με τα νούμερα. Τα νούμερα, τα συγκεκριμένα που παρουσιάζει η Δημοτική Αρχή, είναι ουσιαστικά ένας καλός τρόπος, ένας πολύ εύσχυμος τρόπος για να πεις τα μεγαλύτερα ψέματα. Για και λέτε νούμερα, επί Δημοτικής Αρχής Ιωαννίδη και Κίνησης, τι έσοδα έχει από το φωτοβολταϊκά ο Δήμος? Ο Δήμος, επί Δημοτικής Αρχής Ιωαννίδη, το 2019 το καλοκαίρι, δημοπράτησε ένα φωτοβολταϊκό στα Σιδερά μεγέθους περίπου 700 στρεμμάτων. Δηλαδή, τι έσοδα έχει ο Δήμος Κοζάνης από αυτό το φωτοβολταϊκό? Όχι, θέλω να πω τι έσοδα στα 25 ευρώ τότε δημοπρατήθηκε αυτό. Το 2019 το καλοκαίρι, να σας θυμίσω πρώτον ότι δεν είχε γίνει η ανακοίνωση του Πρωθυπουργού για την απολιγνητοποίηση, δεν υπήρξε η έξαρση του φαινομένου των φωτοβολταϊκών και δεν υπήρχε καμία εμπειρία στο πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Άρα η Δημοτική Αρχή αφήνει χρήματα όμως, η Δημοτική Αρχή Μαλούτα, έτσι. Αφήνει χρήματα κάθε χρόνο η Δημοτική Αρχή Μαλούτα. Έστω και αν οι αριθμοί δεν είναι αυτοί που παρουσιάζει. Υπάρχει, σας λέω, υπάρχουν τα ενίκια και υπάρχουν και τα ανταποδοτικά. Θεωρείτε ότι αυτό όμως είναι το μάξιμο που μπορούμε να πάρουμε? Όταν ένας κύκλος εργασιών αγγίζει τα δις και εσύ αρκείσαι στο 1 εκατομμύριο και αν θα δούμε το 1,5, πιστεύετε ότι αυτό είναι το καλύτερο δυνατό? Εμείς κατηγορούμε την. Καλά, δεν είναι και λίγο 1,5 εκατομμύριο. Κατηγορούμε. Όχι, αν όλοι εκτριστούν και κατασκευαστούν τα πάντα, συνυπολογίζοντας και τα φωτοβολταϊκά που θα γίνουν σε δημόσιες εκτάσεις, επαναλαμβάνω. Γιατί είναι δημόσιες εκτάσεις στα όρια του Δήμου Κοζάνης. Θα πρέπει να έχουμε λόγο και για αυτές. Ο λόγος μας αυτή τη στιγμή για αυτές τις εκτάσεις είναι γνωμοδοτικός επί της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Φυσικά θα πρέπει να υπάρχουν τα συγκεκριμένα ανταποδοτικά και επί των δημοσίων εκτάσεων. Γιατί να μην υπάρχουν? Πώς θα το εξασφαλίσετε? Αυτή τη στιγμή. Αφού όμως λέει μόνο γνωμοδότηση. Μπράβο, σας εξηγώ ότι θα πρέπει σαν κοινωνία να έχουμε τη δυνατότητα αυτά τα εδάφη που ανήκουν ουσιαστικά στο Δήμο Κοζάνης χωροτακτικά, έτσι, όχι ιδιοκτησιακά, να μπορούν να αποφέρουν κάποια έσοδα ή να αποφέρουν κάποιες θέσεις εργασίας. Θα προτείνουμε συγκεκριμένες νομοθετικές ρυθμίσεις, θα προτείνουμε συγκεκριμένο τρόπο έτσι ώστε αυτά. Φυσικά στην κυβέρνηση. Εμείς δεν είμαστε υπέρ των δημοκρατίας. Στην οποιαδήποτε κυβέρνηση. Θα συγκατοικήσετε ας είναι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και ας μπορούμε να συνεννοηθούμε. Δεν έχω καμιά αντίρρηση. Ας είναι η κυβέρνηση του Πασόκ. Ας είναι η κυβέρνηση του Πασόκ. που κάναμε πριν. Πάνω σε αυτό σας λέω και εγώ. Εγώ συνεχίζω το ίδιο σκεπτικό. Ότι νομοθετικές ρυθμίσεις κάποιος λέει ότι περνά πιο εύκολα όταν η κυβέρνηση είναι κάποιοι υπουργοί. Να σας πω, αυτό είναι μια λογική. Έχουμε περισσότερο ανοιχτές θύρες που εμένα δεν με αγγίζει τόσο. Δηλαδή, αν μια κυβέρνηση είναι διαφορετικού κόμματος, σημαίνει ότι πρέπει να είναι αντίπαλος. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό, δεν μπορώ να το αντιληφθώ. Εάν αυτό που εσύ αιτείσαι ως κοινωνία είναι δίκαιο και είναι σωστό. Αντίπαλος, αλλά ανοίγουν πιο εύκολα οι πόρτες, αυτό εννοώ. Τώρα, στην προκειμένη περίπτωση, θα έπρεπε τότε όλοι οι δήμοι της Ελλάδας αυτή τη στιγμή να ψηφίσουν τα σχήματα που πρόσκειται στη Νέα Δημοκρατία. Είναι λογικό αυτό που πάει η Δημοκρατία. Καλά, το πιο πιθανό αυτό να γίνει βέβαια, αλλά ας μην το. Πιστεύω και εύχομαι ότι δεν θα γίνει αυτό. Γιατί τότε ουσιαστικά χάνουμε κάθε αίσθηση αυτοδιοίκησης. Όταν λέμε τοπική αυτοδιοίκηση, κύριε Πλιάτσικο, και ειδικά πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης, θα πρέπει να αντιλαμβανόμαστε ότι ουσιαστικά είναι ο πιο άμεσος φορέας, ο πιο κοντινός φορέας στον πολίτη. Ο πολίτης που περνάει το πρωί από την πλατεία και από την οδό Ειρήνης και από την πλατεία Νίκης, μπορεί να σκεφτεί ότι θέλω αυτή τη στιγμή να πω το παράπονό μου στον Δήμαρχο και να μπει στο Δημαρχείο. Αυτό δεν γίνεται ούτε στο Υπουργείο, ούτε στην Περιφέρεια, ούτε οπουδήποτε. Λίγα σιγά σιγά οι βασικοί άξονες του επόμενη πενταετίας ποιοι θα είναι αν εκλεγείτε? Κοίταξε. Συγγνώμη, κοιτάξτε. Είμαστε και φίλοι, γνωριζόμαστε σε χρόνια. Εντάξει, αλλά πρέπει να τηρούμε και τους τύπους. Ουσιαστικά αυτό που πρέπει να βάλουμε ως αρχή, είτε εμείς ως Δημοτική Αρχή, είτε οποιαδήποτε Δημοτική Αρχή προκύψει, είναι ότι το παραγωγικό και οικονομικό μοντέλο του τόπου αυτή τη στιγμή έχει αλλάξει άρδιν. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να σκεφτούμε πολύ καλά πώς θέλουμε να δούμε τον τόπο μας τα επόμενα 30 χρόνια. Οι μονοκαλλιέργειες, η μονοκαλλιέργεια της ΔΕΗ δηλαδή και
η χρήση του λιγνίτη δεν μπορεί να αντικατασταθεί με άλλη μονοκαλλιέργεια όπως αυτή των φωτοβολταϊκών ή να μείνει σε μια κατάσταση παγιωμένη στην εκμετάλλευση των μεγάλων οικονομικών συμφερόντων πάνω σε μέρη που ουσιαστικά υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Και μιλάω ξεκάθαρα για τις εκτάσεις που ανήκουν στη ΔΕΗ. Άρα θα πρέπει με κάθε τρόπο οι τοπικές κοινωνίες και κυρίως ο Δήμος Κοζάνης, που είναι άτυπα η πρωτεύουσα της Δυτικής Μακεδονίας, ουσιαστικά να καταφέρει να περάσει κάποιες θέσεις της μέσα σε αυτή τη διαδικασία μετεξέλιξης του παραγωγικού και οικονομικού μοντέλου της περιοχής. Επομένως, σε αυτό που θα δώσουμε εμείς κύρια σημασία, πέρα από την καθημερινότητα που είναι γνωστή, πέρα από την ανάπτυξη τη γενικότερη, πέρα από το θέμα της αντιμετώπισης της ανεργίας, τα οποία τα λέμε, πέρα από την επιστροφή των νέων και των ανθρώπων στην πόλη, πέρα από την ανάπτυξη του βιωτικού επίπεδου και του επίπεδου ζωής μέσα στο Δήμο Κοζάνης, είναι το πώς θα καταφέρουμε όλο αυτό το πλούτο που έχουμε, όλη αυτή την μεγάλη ευκαιρία που υπάρχει αυτή τη στιγμή λόγω της απολιγνητοποίησης, να την μετατρέψουμε σε ελπίδα για τον τόπο και στο μέλλον. Και για το μέλλον του τόπου. Τα δέσποτα πώς θα τα μειώσετε? Τα δέσποτα. Τα δέσποτα, μάλιστα. Λοιπόν, τα δέσποτα είναι ένα πρόβλημα που δεν λύνεται. Η σημερινή Δημοτική Αρχή κάνει μία προσπάθεια η οποία είναι αποσπασματική κατά την άποψή μας. Έκανε ένα μεγάλο κενό 2 ετών τα πρώτα 2 χρόνια. Ουσιαστικά δεν έκανε απολύτως τίποτα. Σχεδόν 3 χρόνια. Τον τελευταίο χρόνο προσπαθεί να εναρμονιστεί με τον νέο νόμο και ουσιαστικά να κάνει ό,τι μπορεί περισσότερο σε αυτό το πλαίσιο. Δεν υπάρχουν πολλές δυνατότητες, κύριε Πλιάτσο. Δεν υπάρχουν μαγικά ραβδάκια που θα κινηθεί κάποιος, ούτε τρίμηνα που έλεγαν κάποιοι παλιότεροι φίλοι, τέλος πάντων, που υπήρχαν στο χώρο και πέρασαν από το χώρο της αυτοδιοίκησης, ότι θα εξαφανιστούν τα δέσποτα. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται έτσι. Θα πρέπει να είμαστε σοβαροί και όταν συζητάμε με τους πολίτες, θα πρέπει να τους κοιτάμε στα μάτια και να τους λέμε ότι τα δέσποτα είναι ένα σοβαρό πρόβλημα και για να λυθεί χρειάζεται σοβαρή αντιμετώπιση και κάποιος χρόνος. Δεν μπορεί να λυθεί ούτε σε 1, ούτε σε 2, ούτε σε 3 χρόνια. Αυστηρή τήρηση της νομοθεσίας όπως υπάρχει αυτή τη στιγμή, άσχετα αν εμείς θεωρούμε και κάναμε πολύ σκληρή κριτική στο ότι ο νόμος αυτός δεν είναι ό,τι καλύτερο. Τέλος πάντων υπάρχει ένα νομοθετικό πλαίσιο, αυστηρή τήρηση του νομοθετικού πλαισίου, διάθεση πόρων. Χρειάζονται χρήματα για να γίνουν έργα και ουσιαστικά χρειάζονται χρήματα και για να περιορίσουμε τον αριθμό των αδεσπότων. Διάθεση πόρων και συνέπεια. Δεν μπορούμε αποσπασματικά να λειτουργούμε και δεν μπορούμε να λειτουργούμε αναλόγως με το ποιος είναι αντιδήμαρχος, αναδιετία και να αλλάζουμε τακτική σαν Δημοτική Αρχή όπως κάνει η Δημοτική Αρχή Μαλούτα. Η Δημοτική Αρχή Μαλούτα, αναλόγως με το ποιος είναι αντιδήμαρχος, εφαρμόζει και τις λογικές του εκάστοτε αντιδημάρχου. Δεν πρόκειται αυτό να συμβεί. Θα έχουμε μια συγκεκριμένη πολιτική που θα πατάει πάνω στον νόμο. Ουσιαστικά θα πρέπει να επεκταθούν οι στηρώσεις και να υπάρξουν σε ένα μεγαλύτερο βαθμό πιο οργανωμένο. Θα πρέπει να περάσει το θέμα της... 1000 στηρώσεις θα γίνουν φέτος πάντως. Δεν θα γίνουν 1000 στηρώσεις, θα γίνουν περίπου στις 800 υπολογίζω. Είναι ένας καλός αριθμός. Είναι ένας καλός αριθμός. Εντάξει, τώρα το 2020 έγιναν 40. Ναι, εγώ είπα για αυτό. Ωραία. Επομένως, εγώ θέλω να σας πω ότι για να υπάρξει ένα πρόβλημα, πάει να πει ότι υπάρχει κάπου ένα λάθος. Οι στηρώσεις μόνες τους δεν λύνουν το πρόβλημα. Θα πρέπει να σταματήσει η εισρωή στην πόλη ουσιαστικά, στον αστικό ιστό, νέων αδεσπότων που προκύπτουν είτε από τις κτηνοτροφικές μονάδες, είτε από άλλες ανθρώπινες δραστηριότητες. Δεν θα... Κύριε Κουσβιάκη, για ποιο λόγο θέλετε να γίνετε δήμαρχος? Για ποιο λόγο θέλω να γίνω δήμαρχος? Μάλιστα. Προσωπική ερώτηση αυτή. Λοιπόν, κύριε Πλιάτσικο, εγώ θεωρώ τον εαυτό μου καταρχήν και θεωρώ και είμαι περήφανος γι' αυτό ότι είμαι ένας ενεργός πολίτης. Δηλαδή, το μεγαλύτερο παράσημο για μένα είναι να λένε ότι ο Χάρης Κουσβιάκης είναι ένας ενεργός πολίτης. Δηλαδή, ένας πολίτης του Δήμου Κοζάνης που νοιάζεται για τα κοινά, που νοιάζεται για τον τόπο του, που νοιάζεται για το πώς θα μεγαλώσουν τα παιδιά του, που νοιάζεται στο να βρουν ευκαιρίες τα παιδιά του να μείνουν και να συνεχίσουν τη ζωή τους εδώ. Επομένως, ως ενεργός πολίτης θεωρώ ότι έφτασε το πλήρωμα του χρόνου αυτές τις θεωρητικές σκέψεις ή τις σκέψεις που είχαμε μέχρι τώρα να τις εφαρμόσω στην πράξη. Άρα θέλω να γίνω δήμαρχος ουσιαστικά, όχι γιατί έχω καμιά φιλοδοξία, ούτε έχω για κανένα ψώνιο
τρελό να μείνει το όνομά μου στην ιστορία. Θέλω να γίνω δήμαρχος γιατί θεωρώ ότι ως παράταξη μπορούμε, όχι μόνος μου, μπορούμε πραγματικά να κάνουμε την αλλαγή σε αυτόν τον τόπο, μπορούμε να τον κάνουμε καλύτερο, μπορούμε να τον κάνουμε μορφότερο, μπορούμε να τον κάνουμε παραγωγικότερο, μπορούμε να τον κάνουμε ελκυστικότερο. Και όταν γίνουν όλα αυτά, όλες αυτές οι συνθήκες συμβούν, τότε πραγματικά θα είναι ένας τόπος για να ζεις. Πιστεύετε ότι έχετε τα εχέγγυα, την κατάρτιση της γνώσης και την εμπειρία για να ηγηθείτε του μεγαλύτερου Δήμου της Δυτικής Μακεδονίας, στην πιο κρίσιμη καμπή της ιστορίας? Είμαι απόλυτος. Είμαι απόλυτος σε αυτό. Θεωρώ ότι το μεγαλύτερο προσόν αυτή τη στιγμή της δημοτικής κίνησης Κοζάνη Τόπος να ζεις είναι ότι έχει αυτά τα χαρακτηριστικά που είπατε. Έχει εμπειρία. Ο επικεφαλής της τα έχει. Και ο επικεφαλής θεωρώ ότι βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, αλλά σας εξηγώ ότι πάντοτε δεν είναι θέμα προσώπου, είναι θέμα ομάδας. Συλλογικά λειτουργούμε. Ποτέ δεν παίρνονται και δεν λαμβάνονται οι αποφάσεις. Ο Δήμαρχος χαράσει όμως και ούτε το είναι ένας ηγέτης ο Δήμαρχος. Χαράσει αυτός. Ούτε το 14-19 συνέβη αυτό, ούτε και τώρα θα συμβεί, εάν καταφέρουμε. Και αυτό που σχεδιάζεται. Αλλά σε κάθε περίπτωση οι συλλογικές διαδικασίες θα συνεχίσουν να υφίστανται μέσα στη διοίκηση, ακόμη και αν κερδίσουμε τις εκλογές, όπως σας λέω, το 2023. Θεωρώ ότι ως άτομο θεωρητική κατάρτιση υπάρχει, την έχω. Εμπειρία την έχω λόγω της πλήρους και πολλών ετών ενασχόλησής μου με θέματα που αφορούν και τη δημόσια διοίκηση. Έγινε μια σχετική συζήτηση. Όταν ρώτησα τον Γιάννη Κοκαλιάρη για τη φιλολογία, το είχα κάνει και το 19 και με άλλους, για το ποιος έχει πτυχίο, ποιος δεν έχει και την κατάρτιση. Απάντησε ότι δεν υπάρχει καμία σχολή δημάρχων και σχολίασε κάτι που κάνει κι άλλο. Και άλλοι που είναι υποψήφοι σας, τους είδαμε και αυτούς με τα πτυχία που μας έφεραν. Λοιπόν, εγώ καταρχήν δεν είμαι αφοριστικός. Δηλαδή δεν θα πω σε καμιά περίπτωση είδαμε και αυτούς με τα πτυχία που μας έφεραν, είδαμε και αυτούς χωρίς πτυχία που μας έφεραν. Τι σημαίνει αυτό? Από την άλλη, επίσης, δεν μπορώ ούτε θα είμαι σε καμιά περίπτωση σε εισαγωγικά εν είδη ρατσιστικός, με την έννοια ποιος έχει πτυχίο ή ποιος δεν έχει πτυχίο, να διαχωρίσω τους ανθρώπους με βάση αυτό. Δεν με ενδιαφέρει σε αυτή τη φάση εμένα σαν άνθρωπο αν έχω απέναντί μου κάποιον με πτυχίο ή χωρίς πτυχίο. Με ενδιαφέρει πόσο ικανός είναι να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον τόπο και πόσο ικανός είναι να φέρει εις πέρας τα πράγματα και τις υποσχέσεις και τα ζητούμενα που θα θέσει στους πολίτες που θα τον εμπιστευτούν. Θα υπάρχει δεύτερη Κυριακή στο Δήμο Κοζάνης? Αν θα υπάρξει ή αν θα είμαστε. Εμείς θα είμαστε σίγουρα. Άρα θα υπάρξει. Θεωρούμε ότι θα υπάρξει δεύτερη Κυριακή. Θα είμαστε σίγουρα. Αν δεν είστε. Και είστε με τον κύριο Μαλούτα. Αν δεν είμαστε στη δεύτερη Κυριακή. Είναι Μαλούτας Κοκαλιάρης. Είναι ο κύριος Μαλούτας με τον κύριο Κοκαλιάρη. Σε καμιά περίπτωση δεν μπορώ να πω κάτι τέτοιο. Σε καμιά περίπτωση εμείς δεν θα πάρουμε μια τέτοια απόφαση ελαφρά την καρδία και. Πόσο είναι τώρα, 1,5 μήνα ουσιαστικά πριν τη δεύτερη. Αλλά επειδή σας ενώνουν και κάποια πράγματα, είπαμε. Με ποιον? Τον κύριο Κοκαλιάρη. Το γεγονός ότι. Ακόμα και η παρουσία του Γιάννη Ιωαννίδη που θα καθίσει εδώ μετά, είναι και ένα συνδετικός κρίκος για παράδειγμα. Κοιτάξτε, κύριε Πιάσιο, αυτά τα θέματα δεν είναι προσωπικά. Αυτές οι σχέσεις δεν γίνονται με προσωπικές επαφές ή προσωπικές φιλίες. Μπορεί να βοηθάνε, αλλά σε καμία περίπτωση δεν υπερισχύουν. Αυτά που υπερισχύουν σε τέτοιες αποφάσεις είναι οι πολιτικές. Και όταν οι πολιτικές μπροστά μας πάνε σημαίνουν ότι μπορούμε και είναι προς όφελος του τόπου, τότε θα υπερισχύσει η πολιτική απόφαση. Όταν παίρνεις πολιτικές αποφάσεις, έχεις να κάνεις με ανθρώπους απέναντί σου. Δεν εξετάζεις το ποιον έχω φίλο ή το ποιον έχω συγγενή. Πολιτική απόφαση. Εκτός αυτού, πέρα από τούτου, πρέπει να ξεκαθαρίσω ότι τέτοιες αποφάσεις λαμβάνονται πάντοτε συλλογικά στη δημοτική κίνηση και τώρα να σας πω και την αμαρτία μου, δεν θεωρώ ότι τέτοιες αποφάσεις πλέον επηρεάζουν και πολύ κόσμο. Δηλαδή, είτε βγάλουμε εμείς μια απόφαση, είτε βγάλει η παράταξη του κ. Κοκαλιάρη, είτε η παράταξη του κ. Μαλούτα μια απόφαση και πει ότι εγώ θα στηρίξω στη δεύτερη Κυριακή τη συγκεκριμένη παράταξη, σημαίνει ότι όλοι οι υπόλοιποι θα ακολουθήσουν. Το βρίσκω λιγάκι τραβηγμένο. Πάντως την πρώτη Κυριακή δεν δείχνει, συγγνώμη να συμπληρώσω κάτι, δεν δείχνει και σεβασμό στους πολίτες. Οι πολίτες, κύριε Πιάτσιο, δεν είναι πρόβατα να τα μαντρώνουμε κάπου και να τα καθοδηγούμε. Άρα ουσιαστικά λέτε ότι δεν θα μπορείτε να βγάλετε καν απόφαση, αν συμβεί κάτι τέτοιο. Απόφαση μπορεί να πάρουμε εάν κρίνουμε ότι υπάρχει μια κατεύθυνση πολιτική, ένα πρόγραμμα πολιτικό, το οποίο θα μπορούσαμε εμείς σαν δημοτική κίνηση
να υποστηρίξουν. Αλλά σε καμιά περίπτωση δεν θεωρούμε ότι θα υπάρξει. Σε συγγενείς, είναι το σύστημα τέτοιο που θα παίξει ρόλο, οι προσωπικές σχέσεις παίζουν ρόλο, κακώς κατά την άποψή μου. Έτσι. Όταν έχουμε πολιτικές εκλογές και όταν έχουμε εκλογές που επηρεάζουν το μέλλον μας, το μέλλον των παιδιών μας και το μέλλον του τόπου, θα πρέπει να σκεφτόμαστε διαφορετικά. Όχι με βάση ποιον έχουμε συγγενή, ξάδερφο, κουμπάρο ή οτιδήποτε, αλλά με το ποιος είναι ικανός να φέρει εις πέρας τα προβλήματα που θα προκύψουν μπροστά. Κύριε Κοζιάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Καλή αρχή, καλό κουράγιο. Έχετε μπροστά σας 1,5 Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Εμείς επιστρέφουμε με την πρώτη τηλεοπτική συζήτηση και όχι μόνο 5 εκπροσώπων των αντίστοιχων συνδυασμών που θα διεκδικήσουν την ψήφο των πολιτών του Δήμου Κοζάνης. Η πρώτη κόντρα, ας το πούμε έτσι, υποψηφίων των συνδυασμών.